Γεια σου YouTube, αυτό είναι ένα βίντεο από το Gravity Dimension Team. Είναι το Flamvelsor Deck, το The Mr. Yu-Gi-Oh! Να μην ξεχνάμε και τι λέμε. Μάκα, πόση ώρα έχεις βάλει να παίζεις το πρώτο? Σκάσε. Συγγνώμη για την έκφραση και ας προχωρήσουμε τώρα στην deck list από το Flamvelsor Deck μου. Αυτό είναι ένα κλασικό Flamvelsor, χωρίς τίποτα ξεχωριστό, αν και προσπαθώ να μην εντεκάρω και να βάζω δικές μου κάρτες. Π.χ. άμα βρω, πιστεύω ότι ίσως προσπαθήσω να βρω χώρο για ραϊό. Πιστεύετε ίσως ότι δεν θα κολλάει, αλλά εμποδίζει περισσότερα πράγματα από ότι στο Flamvelsor, οπότε κατά κύριο θέμα είναι καλύτερο. Τέλος πάντων, ας προχωρήσουμε στην deck list. Όρκους, απλά για άμυνα, να προστατεύει τα Lightsoul και αυτά, λίλα. Πιστεύω ότι φυσικά βασικά ψάχνω δεύτερη λίλα, με μία δεν παίζω με Όποιος τίποτα. έχει στέλνει PM. Φυσικά. Ίσως βγάλω όρκους για δεύτερη λίλα ή Celestia, που είναι βασική για Lightsoul decks. Lumina, κρίμα που έγινε limited, αλλά και πάλι βοηθάει στο deck και παίζει πολύ καλά. 2 Judgment Dragon, απλά για να διαλάνε το πεδίο και να αφήνουν το χώρο για direct attack. Βγαίνουν άπειρα combos με Judgment Dragon, πολύ καλά. Τι είναι, πώς έφαγες? Έφαγα γκολ! Garroth, για περισσότερο meal και για draw power. Jane, είναι beast strike, πολύ καλό. Επίσης κάνει milling και ένα καλό Lightsoul. 2 wolf, πιστεύω ότι ίσως τρέξω 3. Ναι, όντως ίσως βοηθάνε πολύ οι wolf, εφόσον έχω και foolish, ίσως είναι καλύτερο να τρέξω 3. Νέκρο, πολύ καλό, βοηθάει σε Lightsoul versions. Trago, Goals, ένα Sangan, το πιο καλό Searcher, βοηθάει πάρα πολύ στο deck. Gale, στη θέση του πλάγου, που αν βρω πιστεύω ότι θα διατηρήσω μέσα το Gale, γιατί με έχει βοηθήσει αρκετές φορές. Card Trooper, Milling, κάνει Milling εκείνη τη στιγμή, πράγμα που βοηθάει. Π.χ. άμα φύγει ο Wolf, θα είναι εκεί για να κάνει Battle Phase και δεν θα έρθει στο End Phase, όπως με το συνηθισμένο Milling, το Lightsoul. 3 Flamvel Magicians σε συνδυασμό με 3 Fire Dog, είναι πολύ καλό, βοηθάει για σύγχρο. Είναι, τι να πω, πάρα πολύ γρήγορο. Αυτά είναι τα τέρατα, προς το παρόν τουλάχιστον. Ένα Church of the Light Brigade, μια πολύ καλή spell, Searcher, βοηθάει πάρα πολύ στο deck. 2 Solar, θα βάλω τρίτο, ναι, θα βάλω τρίτο άμα βρω. Δεν είναι καθόλου δεν draw το Solar, draw power πάρα πολύ, βοηθάει άπειρα. 3 Rekindling, για σύγχρο Summon, να έρχονται Flamvel, σύγχρο. Το deck είναι πολύ γρήγορο με αυτά τα 3. Ένα Monster Reborn, Πολύ γρήγορα. ειδικά σε συνδυασμό με Darkhold, να αδειάζει πεδίο, και μετά ειδικά άμα έχουμε JD, Special Summon, βοηθάει πάρα πολύ. Το Monster Reborn, φυσικά να ξέρετε ότι αυτό το deck το κάνω, είναι μια προετοιμασία για τη First September Ban List του 2010. Έχει περάσει 5 μέρες. Δεν πειράζει, εγώ τώρα τα ανεβάζω όμως. Ένα Foolish, θέλω να τρέξω 3 Wolf, γιατί συνήθως με Foolish στέλνω Wolf, Special Summon, γι' αυτό πιστεύω ότι είναι αναγκαίο να βγουν 3.
ένα card distraction, φυσικά card distraction. Σε πιο light on deck δεν παίζει card distraction. 2 Ναι. mystical. Ναι. Στη θέση του Νοστιέβη. Δεν το βρίσκω τ' άλλο. 2 Pot of Avarice. Δεν έχει, έψαξα. Από το πολύ milling φεύγουν κάρτες, σημαντικές κάρτες, ιδίως θέρατα. Αυτά είναι για τη spell. Ένα Starlight Road. Δεν το βρίσκω. Βέβαια, θα το βρούμε μετά, ρε Μάρια. Ένα Starlight. Προσπαθώ να βρω δεύτερο Stardust, ειδικά με Starlight, που βοηθάει πάρα πολύ. Χρειάζομαι δεύτερο Stardust. 2 Bottomless. Φυσικά 2 Bottomless. Σε ποιο deck δεν παίζει Bottomless. Κύρια κάρτα. Πάνω στο deck. Ένα Solemn Judgment. Ψάχνω επίσης για Solemn Warning, γνωστό και ως Divine Warning. Prison. 2 Prison. Σε λίγες μέρες θα βρω δεύτερο Prison. Έρχεται η ανταλλαγή από ένα φόρουμ. Επιτέλους, επίσης σε λίγο θα ανεβάσουμε το Trade Binder της ομάδας και ο Mr. Mario να μη μιλήσει. Ένα το Mr. Renfield. Μάριος. Ναι. Και Trap Dashot. Main deck. Παίζω main deck. Αποφύγει πολλά τέρατα και γενικά πολύ καλή κάρτα. Πρώτα Λοιπόν. στον κόσμο που παίζει main deck. Ο Mr. Μάριος παίζει μόνο side deck. Αυτό για το main deck. Και τώρα ας πάμε στο extra. Σταμάτα. Mist Worm. Απλά για να γυρνάει τα κάρτες από το πεδίο στο χέρι. Direct attack, βοηθάει πάρα πολύ αυτή η κάρτα. Ένα Stardust. Επίσης, να ξέρετε, είναι πιο ωραίο στο golf, άσχετο. Red Dragon Archfiend. Δεν έχει σηκωστεί σε χάλα. 2 Ancient Fairy. Δεν ξέρω γιατί τους έχω 2, απλά βοηθάνε. Δεν έχεις απλά άλλα σύγκρο. Εντάξει. 2 Colossal. Ένας Gaia. Saber Urbellum. Ψάχνω για πάρα πολλές κάρτες. Θα τα δείτε στα γόνια της ομάδας, κυρίως σε μένα, κοιτάξτε. Για προσωπικές ανταλλαγές εννοώ, μην κάνεις σου. Τέλος πάντων, αυτό ήταν ένα βίντεο της Gravity Dimension Team. Τώρα θα ανεβάσουμε το Gladiator Beast Deck. Το οποίο είναι ακόμη σε δοκιμασία. Ξέχασα μια spell. Ναι, επίσης η spell είναι και ένα smashing για να γίνεται πιο αντιμέτωπο το deck. Ψάχνω άλλα 2 smashing. Ψάχνω 3 Pokémon, ψάχνω πολλές κάρτες. Έχουμε επίσης πολλές κάρτες για ανταλλαγές. Θα ανεβεί νέο βίντεο. Επίσης ένα άσχετο message. Καλή επιτυχία στα GB για το Toronto, το YCS. Ωραία, είμαστε Gravity Dimension Team και μόλις τελειώσαμε.